Τον αφήσαμε φαφούτη, με ράματα στον πούτι. Καλιφόρνια πακέτα, το δικό σας είναι μούτι. Το δικό μου είναι κρυστάλ, πίνει μη τον εμπαρούτι. Εσύ με μιλάς για δρόμο, πάρε μας κανένα τσιμπούκι. 10 κάπαμε στο μήνα, μη με δέσουν προσευχές. Θα έχω λουξουρί και λύση σε όλες τις φυλακές. Σούτερ μαγκωμένο στίγκα, δεν θα παίξουμε μπουνιές. Δεν γουστάρω 9 to 5, μιλά για βρωμοδουλειές. Ανοίγω πόρτα με την κάρτα, βάλε το πράγμα στην τσάντα. Μου καθόρι με εμπειρία, μπαίνουμε από τη βεράντα. Από την σε 2 μήνες έχω βγάλει 20 κάπα. Γι' αυτό τα λένε για δουλειές, γελάω με τα παιδάκια. Είναι πρες, μαδαφάκα, κάνω γύρες μες στο μπλοκ σου. Να μη σε πετύχω που στην κρύψου κάνε το σταυρό σου. Άμα δεν βρούμε εσένα, την πληρώνω κολλητό σου. Πρόσεχε πως μου μιλάς, τρεφλάκα, συγκεντρώσου. Όσο και να πίνω τα χέρια μένουνε βρώμικα. Κάτι δειλάς και κλέφτες όλοι μας έχουν μια πρότυπα. Στο φυλάκι στο χώμα όλοι ξέρουμε τον κώδικα. Μας κάνε μπάτσι πλατεία, ζητάνε όνομα τεπώνυμα. Αφήσαμε φαφούτη, πως μιλάνε οι μπουφοί. Έχω φλό που είναι σαν κάνει φτηνό και βρώμα παρούτι. Η μαμά θα πάρω μπένς, φραγαχή απ' το σακούλι. Σε ραβούν εδώ για φράγκα σου, τρύπα χέρι και μπουτί. Είναι πρες με τους shots, μαρκίν με θότη. Με τη φλάπτα που καλιάζει τρίτα απ' τα μπιτόν. Μέσα δώσει από τα τσεκ του φίλου πράγμα τριτών. Ρίνιζε σε πιάνει φρίκι, χαρά γυρνάνε στο blog. Μπάτσι ξέρουνε το spot. Μπερδεμένοι, είναι ερωτευμένοι, μα αυτή δεν καταλαβαίνει εγώ. Μαζί με δρόμο δεμένη, αυτή θέλει φράγκα και τους αγωζόη. Όλη σκιά ενωμένη, έλα δε σε παίρνει. Δομοκό αύλο να πούστη, έχω φίλο να στη φέρει. Αν την κάνεις δεν ξεφεύγεις, πες του να περιμένει. Του τη στήσαμε στο σπίτι, φίλος θα άργησε να τρέχει. Τα υπρές με τους shots, τρέμει το blog. Δεκαλόκι μες στο ξία, όσο σπάσμει το τεπών. Έχω ξεφύγει από τα γάρα, πάρτι γίνεται στο spot. Παρτιδά ήρθα από πολύ κοκαμού, είναι τρίτο λολό, το τμήμα ξέρει ποιος. Είναι μπλεγμένη, σπήρα είναι μπλεγμένη, μ' αυτή δεν καταλαβαίνει κι εγώ. Μαζί με δρόμο δεμένη, αυτή θέλει εμένα μόνο εγώ το πακό να έχει. Όσο και να πίνω τα χέρια μένουνε βρώμικα.